Αμήχανες μέρες στρογγυλίζονται στο χρόνο. Τεράστον άνεμο που απόμειναν από τις άγριες νύχτες του χειμώνα κρατά για χρόνια τώρα. Παγωμένα και στημένα χαμόγελα ραγίζουν χείλη και καρδιές. Αβέβαιο είναι αν οι νέες γενιές θα περπατήσουν σε αγριολούλουδα ή θα μετρήσουν τα σημάδια του θανάτου μυρίζοντας τα χρώματα της φύσης με τη μυρωδιά του πολέμου. Περπατώντας με το χρόνο αντάμα, με ρώτησε όλο υπονοούμενο. «Σου φτάνει ο χρόνος για να ζήσεις?» Του είπα «Όχι». «Γιατί?» με ρώτησε. Με θράσος του απάντησα «Γιατί θέλω να σε προσπεράσω». Με κοίταξε γελαστός και μου είπε «Αν θες να με προσπεράσεις, τότε ζήσε σαν παιδί. Με πάθος, τότε και μόνο θα με προσπεράσεις». Αφήσαμε να σε διανούν οι λύκοι κι ίσως να βρήκαμε τη χόρταση στα αποφάγια τους. Κυλιστήκαμε αγκαλιά με το φόβο. Στέψαμε στους λύκους σαν λύκοι και αποχαιρετήσαμε τον άνθρωπο. Γίναμε το ζώο που ταΐζει τις ίενες. Έτσι εκπαιδεύτηκε η ζωή μας. Κι όμως το δίκιο το κρύψαμε μέσα μας. Αρκεί όμως ένα τίναγμα. Αρκεί ένα βήμα. Αρκεί τα μάτια μας να κοιτάξουν το δάσος. Εκεί, μπροστά στο ξέφωτο. Τότε με μια σιζούκλα θα αλλάξει. Η τάξη των λίγων θα εξαφανιστεί. Οι αγέλες των σκιάχτρων θα σκορπιστούν, γιατί ξέρουν ότι ο τόπος που πατούν δεν οργώθηκε ποτέ από αυτούς, γιατί ήταν λίγοι και ο τόπος μεγάλος. Τότε θα λάμψει το φως των γεννητόρων, των εργατών και των αγροτών, σε ένα χώρο όπου οι ανάγκες θα κρατούν λυτρωτικό ρυθμό από το αίμα των κρεμαζομένων. Καιρό τώρα κλείνεται ο κόσμος σαν στρίβι. Αισθάνεται ότι κάτι δεν πάει καλά. Το στρίβι από ένστικτο. Ο άνθρωπος διαβάζοντας τους στρίβους. Τι άραγε γνωρίζει ο άνθρωπος? Την ιστορία. Και αυτή η μαμή τους έκλαψε και τους φίλησε στη γέννα και έλαμψαν στο φως μάνες, γη και πόρες. «Σήκω και περπάτησε», φώναξε η μαμή. «Σήκω και περπάτα τη ζωή σου. Στη ζούγκλα της βαρβαρότητας οι δρόμοι σου δεν έχουν αδιέξοδο. Πριν από σένα γεννήθηκαν και περπάτησαν και άλλοι. Σήκω, θα δεις τα χνάρια των γεννητόρων. Εκεί τα κοντοστέκεσαι διαβάζοντας την ιστορία σου. Μη φοβηθείς το αίμα, είναι αίμα σου. Θα σε εκπαιδεύσει τα χνάρια τους να περπατάς, θα σου δώσει τη γνώση για το επόμενο βήμα, τον επόμενο δρόμο. Μη φοβηθείς, η γνώση όπλο ανίκητο σε όποιον την κατέχει. Θα αναρωτηθείς από τις στιβάδες και τις πατμασιές της αγωνίας των ανήσυχων των συνοδοιπόρων σου. Θα αναρωτηθείς, άραγε, πήρες το σωστό δρόμο? Δεν υπάρχει σωστός δρόμος σε βάρβαρη ζωή. Γι' αυτό που το βάφτισαν ζούγκλα είναι το σκιάχτρο για να περάσεις μόνος σου τις αλυσίδες. Προχώρα πολεμώντας για τη ζωή. Όσοι υψώνουν τα χέρια γορφιά παλεύουν για το δίκιο. Όσοι υψώνουν τις παλάμες ανοιχτές ζητούν μερίδιο. Όσοι δεν κούνησαν δαχτυλάκι αποφάσισαν ως σκλάβοι να πεθάνουν. Όσοι αποφάσισαν το δίκιο να υψώσουν υψώθηκαν μαζί του. Υψωθείτε. Από ξυλά δείτε. Ο κόσμος αλλάζει. Αν αισθανθείς τη δύναμη των δέντρων και στη σκιά τους πήγες, θα πει πως η ανάγκη σου να δροσιστείς
έσυρε τα βήματά σου ως εκεί. Και αυτά ήταν εκεί. Θέργευαν χρόνο με το χρόνο, μέσα σε δύσκολους και σκοτεινούς καιρούς. Στέκουν ορθά, δυνατά και φουντώνουν. Απλώνονται και αντρίκια υψώνονται. Και εσύ ακόμα λες, δεν γίνεται τίποτα, μα απόλαυσες τον ίσιο τους. Άραγε, γιατί είναι αδάμαστος ο χρόνος, αφού όλα έρχονται και φεύγουν? Τι είναι αυτό που ορμηνεύει, να προλάβω, τι να προλάβεις, αφού κάποτε θα φύγω και θα φύγεις. Θα μείνουν όλα πίσω τελικά για τους επόμενους. Και εκεί, πάνω στο φεδιό μας, θα καταργηθεί η ατομική μας ιδιοκτησία. Ούτε δυο μέτρα γης πλέον για κανέναν μας. Πρόλαβε λοιπόν να ζήσεις με τη γνώση που αλλάζει τον κόσμο. Μάχημος να δαμάσεις το χρόνο, στη μέρα, την ώρα και τη στιγμή. Εσύ, εγώ, εμείς, όλοι. Τότε θα σπέρνουμε για το μέλλον. Ας αφήσουμε τους άλλους στο φως της αστραπής. Έτσι κι αλλιώς, αυτοί πίστεψαν σε αστραπές και φεγγάρια, θεούς και δαίμονες. Εσύ πίστεψε στον άνθρωπο, τη γνώση και τη δύναμή του. Πίστεψε στο δίκιο κατανεμημένο. Αγάπησες και αγαπήθηκες. Νήσισες και σε νήσισαν εχθροί και φίλοι. Περπάτησες μαζί με εκατομμύρια μοναχικά δίκαια και εκεί ο κόσμος στη ζωή όρισε το μέτρο και το χρόνο που αλλάζουν τα πάντα για τις ανάγκες των ανθρώπων. Συμπορεύονται με την τάξη των γενιτών. Αλίμονος σε εκείνους που πίστεψαν στο σκοτάδι. Αλίμονος σε εκείνους που πάσχισαν μόνο για το ψωμί. Αλίμονος στον κόσμο που σέρνεται μόνο για το σήμερα. Αύριο ο ήλιος δεν θα βγει. Δεν έχει λόγο να φωτίζει τα κελάρια που γέμισες εσύ για να τρώνε στην αφεντιά τους όλοι κι όλοι πέντε νοματέοι. Ακόμα κρατάμε την ανάσα μας. Μούδιασαν τα χείλη μας. Σφιγμένοι ολόσωμα περπατάμε. Ξέρουμε για που τραβάμε. Ξέρουν και οι άλλοι. Ένας ακήρυχτος πόλεμος, αόρατος, αλλά πόλεμος. Στα σωδικά μας καίνε ακόμα οι φωτιές. Θα μας κάψουν ή θα τους κάψουν. Ξερίζωσαν ακόμη και τη χέρσα γη. Φάνηκαν οι πέτρες. Άλλο μαρτύριο και τούτο. Ποιοι κουβαλούν το βάσανο που χτίζουν το όνειρο των λίγων, ποιοι άλλοι, αν όχι αυτοί που έστειψαν την πέτρα και πιαν το νερό της, μιας και ξεριζώθηκαν πηγές, όνειρα, δέντρα και άνθρωποι μαζί. Βουβός κόσμος, σε εποχή που τίποτα καλό δεν φέρνει. Οι θεοσεβούμενοι τελούν εναπιστία. Ανάβουν κερί για ζωντανούς και πεθαμένους. Ελπίζουν. Τι ελπίζουν? Όλα και όλα λιγοστεύουν. Λίγοι περπατούν. Δρόμοι που κάποτε όριζαν τη ζωή, τώρα αγκομαχούν να δηλώσουν έστω και το όνομά τους. Η αναμονή, η ελπίδα και η μοίρα φέρνουν την ήττα. Μα δεν μπορεί. Εκεί στο πάτωμα, εκεί θα ανταμωθούν οι πίστη και οι ανάγκοι. Τότε, εκεί στο πανδαιμόνιο της ασφάλτου, θα απογειωθούν με τη δύναμη που ορίζει τη γέννηση, σαν το γλυκό κλάμα ενός παιδιού που ήρθε να αλλάξει τον κόσμο. Μαζεύτηκαν οι ψυχές μας, κουλουριάστηκαν σαν φίδια, αν και δεν χειμώνιασε ακόμα. Τα χαμόγελα έσβησαν, σαν ο ήλιος να κρύφτηκε. Η βία με τη βαρβαρότητα, αγκαλιά με τα σκυλιά, βγήκαν σε ριάνι και αλωνίζουν. Όσο η αλήθεια ξεχωρίζει, τόσο ο φόβος μας κουμπιάζει. Λίγοι αρματώθηκαν το λόγο, κι αυτοί, σαν κατεμένοι,
πρόλαβαν όμως, φύσηξαν τη φωτιά να σιγουρκέει. Στράγγιξαν οι ψυχές μας. Ό,τι αγαπήσαμε, σαν ξεροπήγαδο μαράθηκε. Άνυδρα όνειρα πλέον. Ξερόχορτα φυτρώνουν και παράσιτα. Πνίγεται ο σπόρος στην αγριάδα των καιρών. Όμως στο βάθος, κατακόκκινες παπαρούνες σφυρίζουν το τραγούδι της άνοιξης. Στις ξέρες βγήκαν οι πρώτες φύτρες. Σημάδι ότι ο κόσμος θα αλλάξει. Εσείς που φράξατε τα σπίτια σας, μη και μπουκάρουν οι δουλευτάδες, ζείτε από τα πλούτη τους. Με φόβο ταΐζετε τις γένες σας και βία ξερνάτε. Αλίμονο σε αυτούς που έκτισαν τους φράχτες, δεν κατάλαβαν ποτέ πως είχαν κλείσει τον εχθρό τους στο κελί, γιατί απλά έβγαλαν τις αλυσίδες από τα πόδια και τις φύτεψαν στο μυαλό τους. Τη δύναμή τους την εκχώρησαν μαζί και τα πλούτη τους. Ξημέρωσε πάλι. Μα και πότε δεν ξημέρωνε. Πάντα ο ήλιος την ώρα του. Ανέβαινε, έκαιγε. Ζωή δοκού. Η μήτρα που με ξεπέταξε, δέντρο με ίσκιο ποτέ της δεν κατήχε. Στις γκορτσιές ισιώθηκα. Ποια τύχη να έρθει να ισιωθεί στην κορτσιά μου. Μόνο η άτυχη ήρθε. Αυτή που μου έμοιαζε. Έτσι βάφτισαν οι πλούσιοι την οδικία. Ατυχία. Γεμίσαμε τους ουρανούς με όνειρα. Και τι απέμεινε στη γη? Μαύρη κύκλη σε μάτια οργισμένα. Κατακόκκινα από την αγρύπνια και την αγωνία. Άραγε, εκεί ψηλά που ταξιδεύουν τα όνειρά μας, θα βρουν χώμα να ριζώσουν, νερό για να ανθίσουν. Μα αν και πάλι στους γαλαξίες των γειτόνων στρογγυλίζονται οι ίδιοι μαύροι κύκλοι, τότε η οργή μου δεν θα έχει λύπηση. Ένα σας λέω, εσάς που με το όπλο, τη βία και τους νόμους σας σφαλίσατε τα κλεμμένα, τίποτα δεν ορίζω. Μήτε γη, μήτε ουρανό, θάλασσα και αέρα. Σε πείσμα των κύκλων και των καιρών θα ταξιδεύω τις ανάγκες μου, μαζεύοντας κάθε ανήσυχη και αχορτάρια στη πέτρα, συμπορευτής με όποιον αισθάνεται την ανάγκη να χτίσει τις πολιτείες που ίσου ορσίσουν.